Υπεύθυνα, νοικοκυρεμένα, εγγυημένα. Συμμαχία Ανάπτυξης και Προοδού για ένα δυνατό επιμελητήριο που θα διεκδικεί, θα έχει άποψη και θα κερδίζει προς όφελος των επιχειρήσεων και της αγοράς. Γιώργος Παντελίδης, υποψήφιος πρόεδρος του Επιμελητηρίου Κοζάνης. Καλησπέρα, σας καλωσορίζουμε στην προεκλογική κεντρική ομιλία του κ. Παντελίδη και του συνδυασμού. Αγαπητέ Πρόεδρε του Οικονομικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, καλώς ήρθες στο νομό μας, καλώς ήρθες στην όμορφη Πτολεμαΐδα. Σε καλώ στο βήμα ο κ. Κωνσταντίνος Κόλλιας, Πρόεδρος του Οικονομικού Επιμελητηρίου Ελλάδος. Καλησπέρα και από μένα. Με το που ανέβηκα κλείσαν τα φώτα. Καλησπέρα και από μένα. Να ευχαριστήσω θερμά το φίλο, τον Γιώργο τον Παντελίδη, για την πρόσκληση να προλογίσω την κεντρική του προεκλογική ομιλία στην Πτολεμαΐδα, που με ιδιαίτερη χαρά αποδέχτηκα, γιατί κάθε φορά που ανεβαίνω εδώ πάνω, στην Κοζάνη και στην Πτολεμαΐδα, χαίρομαι ιδιαίτερος, γιατί βλέπω πολλούς φίλους. Ανεβαίνω σε ένα περιφερειακό τμήμα του Οικονομικού Επιμελητηρίου της Ελλάδος πολύ δραστήριο και που μετά τις δικές σας εκλογές θα γίνει ακόμα πιο δραστήριο, γιατί θα προκύψουν και από εκεί συνέργειες. Επομένως, με ιδιαίτερη χαρά βρίσκομαι εδώ απόψε μαζί σας και θα ξεκινήσω μοιραζόμενος μαζί σας την πρώτη μου συζήτηση με τον Γιώργο τον Παντελίδη, που τον ξέρω αρκετά χρόνια, αλλά πέρσι τέτοια εποχή, περίπου, λίγο νωρίτερα, είχα ανέβει στο πλαίσιο της περιοδίας που έκανα για τις εκλογές του δικού μας επιμελητηρίου, του Οικονομικού Επιμελητηρίου της Ελλάδος, να συναντηθώ με ανθρώπους στην περιοχή, να μιλήσω μαζί τους για τα προβλήματα και για το πώς μπορούμε να στηρίξουμε το ψηφοδέλτιο της παράταξής μου, της Δημοκρατικής Κίνησης Οικονομολόγων. Εκεί λοιπόν κάναμε την πρώτη συζήτηση με τον Γιώργο τον Παντελίδη και του ζήτησα να βοηθήσει. Και μου λέει: θα βοηθήσω, αλλά μη μου ζητάς να είμαι υποψήφιος. Εγώ ξέροντας το πόσο ικανός, πόσο δραστήριος, πόσο έξυπνος και στην αγορά είναι ο Γιώργος ο Παντελίδης, τον πίεσα λίγο παραπάνω και του είπα: Γιώργο, σε θέλω υποψήφιο. Εκεί λοιπόν ο Γιώργος μου είπε ότι, κοίταξε να δεις, δεν δυσκολεύτηκα πολύ να τον πείσω, είναι η αλήθεια, γιατί είναι ένας άνθρωπος που ταιριάζουν τα χνότα μας και αυτό αποδείχθηκε. Μου είπε: θα κατέβω, θα σε βοηθήσω, αλλά δεν με ενδιαφέρει να εκλεγώ, θέλω να σε βοηθήσω να κάνουμε πράξεις 5 πράγματα και να συνεργαστούμε μετά. Αυτή λοιπόν η κουβέντα του Γιώργου με κέρδισε, γιατί έδειξε το τι άνθρωπος είναι, αλλά ταυτόχρονα έδειξε και το τι όραμα και φιλοδοξία έχει για την περιοχή, για τον τόπο του και την όρεξη και το πάθος που μου έβγαλε να ασχοληθεί με τα κοινά, για να βοηθήσει τον τόπο του, να βοηθήσει τις επιχειρήσεις, να βοηθήσει τα μέλη του Οικονομικού Επιμελητηρίου της Ελλάδος, που πολλά από αυτά δραστηριοποιούνται στις επιχειρήσεις και στους κόλπους του Επιμελητηρίου εδώ. Και μου έδειξε έναν άνθρωπο που σε μια δύσκολη περίοδο για την αγορά και για τις επιχειρήσεις είναι διατεθειμένος να ασχοληθεί, να βάλει πλάτη και να δει τα προβλήματα που υπάρχουν και πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν αυτά τα προβλήματα, που φαντάζομαι θα μας το εξηγήσει και αμέσως μετά στη δική του ομιλία. Σε ένα λοιπόν δύσκολο περιβάλλον, ανταγωνιστικό για τις επιχειρήσεις, σε ένα περιβάλλον που ζούμε έντονες πληθωριστικές πιέσεις, άρα η αγοραστική δύναμη του καταναλωτή μειώνεται και αυτό έχει αντίκτυπο στις αγορές του, είτε μιλάμε για επιχειρήσεις υπηρεσιών είτε όχι, αλλά σε μια ταυτόχρονα περίοδο προκλήσεων για τις επιχειρήσεις, με πλήθος χρηματοδοτικών εργαλείων που υπάρχουν διαθέσιμα και που πρέπει να τα εκμεταλλευτούν σε εισαγωγικά όλα αυτά τα κονδύλια που έρχονται από το Ταμείο Ανάκαμψης, από το ΕΣΠΑ, από την Δίκαιη Αναπτυξιακή Μετάβαση, από τον Αναπτυξιακό Νόμο, από την Αναπτυξιακή Τράπεζα, κονδύλια τα οποία είναι διαθέσιμα και πρέπει να τα χρησιμοποιήσουν οι επιχειρήσεις. Σε όλα αυτά λοιπόν, σε όλη αυτή τη δύσκολη περίοδο, και ο δικός σας τόπος και το δικό σας επιμελητήριο, όπως και όλα τα επιμελητήρια της χώρας, χρειάζονται ανθρώπους ικανούς, ανθρώπους με καλές σπουδές, ανθρώπους που να έχουν επιχειρηματική δραστηριότητα, που να είναι χρόνια στην αγορά, να ξέρουν τα προβλήματα της αγοράς, να ξέρουν, να έχουν λύσεις να προτείνουν για να αντιμετωπιστούν αυτά τα προβλήματα της αγοράς, ανθρώπους όπως ο Γιώργος ο Παντελίδης. Ανθρώπους που θα βάλουν πλάτη για τις επιχειρήσεις και θα ανέβουν εκεί που πρέπει να ανέβουν, στα υψηλότερα κλιμάκια, για να χτυπήσουν την πόρτα και να προκαλέσουν οι ίδιοι λύσεις στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι επιχειρήσεις. Επομένως,
λέγοντας αυτά και λέγοντας ότι είναι μια εποχή συνεργειών, συνεργασιών σε όλα τα επίπεδα. Και εμείς στο Οικονομικό Επιμελητήριο της Ελλάδος, που τα μέλη μας δραστηριοποιούνται πολλά από αυτά και στους κόλπους του επιμελητηρίου του δικού σας, επιζητούμε αυτή τη συνεργασία. Όταν οι επιστημονικοί φορείς με τους φορείς της αγοράς συνεργάζονται, βλέπουν τα προβλήματα και προτείνουν και λύσεις, νομίζω ότι μόνο έτσι μπορούμε να πάμε μπροστά, και αυτό έχουμε κάνει και εμείς ως Οικονομικό Επιμελητήριο της Ελλάδος. Ξέρετε, πριν από 3 χρόνια περίπου, μετά τον κορονοϊό, είχαμε κάνει μια πρόταση στον τότε Υπουργό Ανάπτυξης, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, σε αυτό το πλήθος των χρηματοδοτήσεων που υπάρχουν, των προγραμμάτων, των επιδοτήσεων που ήταν τότε για τις επιχειρήσεις, είχαμε πει ότι έχει χαθεί ο μπούσουλας, δεν μπορούν ούτε οι λογιστές που δραστηριοποιούνται στους κόλπους του επιμελητηρίου, αλλά ούτε και οι πελάτες τους, οι επιχειρήσεις, δεν μπορούν να βγάλουν άκρη. Και τότε προτείναμε μια πλατφόρμα που είναι πλέον στον αέρα, έχει γίνει πραγματικότητα και υπάρχει εδώ και μερικούς μήνες, μια πλατφόρμα που οποιαδήποτε επιχείρηση σε πραγματικό χώρο μπορεί να μπαίνει μέσα, να βάζει τον CAD και κάποια άλλα βασικά στοιχεία της επιχείρησης και να βγάζει ποιο χρηματοδοτικό εργαλείο είναι διαθέσιμο εκείνη τη στιγμή για την επιχείρησή του. Αυτό υπάρχει. Αν δεν υπάρχει συνεργασία, με τα επιμελητήρια, ούτως ώστε να γίνει γνωστό το πώς λειτουργεί αυτό το εργαλείο και πώς μπορεί να φτάσει στην κάθε επιχείρηση, θα είναι ένα εργαλείο που θα το ξέρουμε εμείς μεταξύ μας. Δεν θα το ξέρει κανένας άλλος. Σας δίνω ένα παράδειγμα συνεργειών και συνεργασιών που μπορούμε να κάνουμε στο μέλλον και είμαι βέβαιος ότι ο Γιώργος ο Παντελίδης είναι ανοιχτός σε αυτή την πρόταση, σε αυτές τις προτάσεις που έχουμε και ως περιφερειακό τμήμα για να αναπτύξουμε και βεβαίως που χρειάζονται βίκο αότα. Και τέτοια βίκο αότα θα βρούμε σε ανθρώπους όπως είναι ο Γιώργος ο Παντελίδης, που του εύχομαι πραγματικά μέσα από την καρδιά μου καλή επιτυχία στις επικείμενες εκλογές του Επιμελητηρίου. Να είσαι καλά, Γιώργο. Σας ευχαριστώ αλήθεια από την καρδιά μου. Σε μια γενικότερη περίοδο αποστροφής του κόσμου απέναντι σε όλο το πολιτικό σύστημα, τολμήσαμε να έρθουμε σε μια πολύ μεγάλη αίθουσα και να καλέσουμε όλο τον κόσμο να μας ακούσει. Και βλέποντας τη συμμετοχή, νιώθω πραγματικά, σας το λέω, και χαρούμενος και ενθουσιασμένος. Και αυτό όμως δεν είναι απλά θέμα κινητοποίησης. Είναι θέμα αγωνίας, είναι θέμα κάψας, είναι θέμα το πώς βλέπουμε την επόμενη μέρα της περιοχής μας. Σας ευχαριστώ για ακόμη μια φορά που είστε εδώ και μας στέκεστε σε ένα πολύ δύσκολο αγώνα. Θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά τον πρόεδρο του Οικονομικού Επιμελητηρίου Ελλάδος, ο οποίος μου έκανε την πολύ μεγάλη τιμή να παρευρεθεί στην εκδήλωση τη σημερινή. Ο λόγος για τον οποίο ήθελα να είναι ο πρόεδρος εδώ ήταν σημαδιακός. Ξέρετε, αυτό που είπε δεν γινόταν όλα τα προηγούμενα χρόνια. Η συνεργασία ανάμεσα στα εμποροβιοτεχνικά επιμελητήρια, στο Οικονομικό Επιμελητήριο, στο ΓΕΟΤΕ ακόμα, ήταν ελλειπής. Κυρίως γιατί στα εμποροβιοτεχνικά επιμελητήρια, επειδή συμμετέχουν ανεξαρτήτου επιστημονικού υποβάθρου άνθρωποι, ήταν πολύ πιο δύσκολο να συνοηθούμε με τους επιστημονικούς φορείς, οι οποίοι μας χρειάζονται. Πού μας χρειάζονται? Στην αντίληψη για την οικονομία, για τα χρηματοδοτικά εργαλεία, με την τεχνοκρατική τους άποψη, την οποία μπορούμε εμείς να χρησιμοποιήσουμε προς όφελος όλων των επιχειρήσεων. Γι' αυτό, Πρόεδρε, σε ευχαριστώ για ακόμη μια φορά και Δήμαρχε, ευχαριστώ για την παρουσία σου και στο πρόσωπο το δικό σου χαιρετίζω όλους τους παριστάμενους. Η απόφαση για να κατέλθω υποψήφιος δεν ήταν μια τυχαία απόφαση, δεν ήταν μια απόφαση στιγμής, δεν ήταν γιατί δεν είχα κάτι καλύτερο να κάνω. Έχω επιστρέψει εδώ και 10 χρόνια στην οικογενειακή επιχείρηση μετά από σχολή, στρατό, μεταπτυχιακό και δουλεύοντας από το πρωί μέχρι το βράδυ έβλεπα συνεχώς πώς τα καταφέρνουμε, πώς τα πάμε καλά. Αλλά είχα μια απορία. Πώς θα ήταν τα πράγματα αν το επιχειρηματικό περιβάλλον γύρω μας ήταν λίγο καλύτερο. Αν όλοι οι φορείς οι οποίοι ασχολούνται με την επιχειρηματικότητα στεκόντουσαν πραγματικά δίπλα μας και να έκαναν πράγματα για μας. Επειδή δεν το είδα, αποφάσισα να βγω μπροστά. Βγαίνοντας μπροστά, ήξερα τις δυσκολίες τις οποίες θα αντιμετωπίσω. Λόγω του μικρού της ηλικίας μου, εάν εκλεγώ πρώτο Θεός, να γνωρίζετε πως θα είμαι ο νεότερος πρόεδρος στην ιστορία των επιμελητήριων της Ελλάδος που έχει εκλεγεί ποτέ. Ο άλλος ήταν ο Γραβάνης που στα 37 του εξελέγει, με 33. Αυτό δημιουργούσε από μόνο του ένα πρόβλημα. Το δεύτερο ήταν η αναγνωρισιμότητα που δεν είχα σε όλο το νομό. Γνώριζαν το επίθετο Παντελίδης, δεν γνώριζαν τον Γιώργο. Το τρίτο ήταν το εύρος του νομού, αλλά ακόμη και η διασπορά των επιχειρήσεων. Ξέρετε, στα εμποροβιοτεχνικά επιμελητήρια υπάρχουν από την πιο μικρή επιχείρηση, που είναι το περίπτερο θεωρητικά, μέχρι τη μεγαλύτερη που είναι η βιομηχανία.
Εγώ νιώθω περήφανος που 81 άνθρωποι αποφάσισαν και συστρατεύτηκαν σε όλη αυτήν εδώ την προσπάθεια και πάμε να κάνουμε κάτι καλό. Πώς θα το κάνουμε? Εκπροσωπώντας κάθε κλάδο, εκπροσωπώντας κάθε γεωγραφική περιοχή, ώστε να κάνουμε ένα επιμελητήριο για όλους. Για την υφιστάμενη κατάσταση στην περιοχή δεν χρειάζεται να πούμε πολλά. Είναι κάτι το οποίο το ζείτε, το καταλαβαίνετε και το ζούμε όλοι μας. Από το 2019 και μετά που εξαγγέλθηκε η απολιγνητοποίηση, απορριθμίστηκε όλη η αγορά. Ήταν μια απόφαση συντεταγμένη κυβερνητική, η οποία όμως δεν είχε ένα πρώτερο σχέδιο για το πώς θέλουμε να αλλάξουμε την περιοχή μας και πού θέλουμε να την πάμε. Τότε, για παράδειγμα, είχαμε μια διαφωνία με τον Δήμαρχο. Εγώ έβλεπα την απολιγνητοποίηση σαν μια ευκαιρία, γιατί έλεγα ότι τα εργοστάσια θα κλείσουν το 2028. Μέχρι το 2028 μας έχουν υποσχεθεί κοντά στα 6 δισεκατομμύρια, άρα θα γίνουμε μια πολύ καλύτερη περιφέρεια και μέσα σε αυτά τα χρόνια θα μπορέσουμε να αλλάξουμε την όλη κατάσταση. Ο Δήμαρχος είχε τότε μια διαφωνία και έλεγε ότι είναι βίαιη. Αποδείχθηκε εκ των υστέρων ότι όντως ήταν βίαιη. Για ένα και μόνο λόγο. Ο χρόνος ήταν πολύ σύντομος, ήταν ένα πείραμα το οποίο δεν είχε ξαναγίνει ποτέ. Και τι αντιμετωπίσαμε? Να περάσουν 3 και 4 χρόνια μέχρι να καταρτιστεί ένα σχέδιο για το πώς θέλουμε να αλλάξουμε το παραγωγικό μοντέλο αυτής της περιοχής. Τι θέλουμε να κάνουμε και πού θέλουμε να το πάμε. Εδώ έχουν ευθύνη όμως και όλοι. Έχουν ευθύνη οι ΟΤΑ πρώτου και δευτέρου βαθμού. Έχουν ευθύνη τα επιμελητήρια, γιατί ξέρετε, η απολιγνητοποίηση δεν ξεκίνησε το 2019 που εξαγγέλθηκε. Ξεκίνησε μια δεκαετία πριν, όταν άρχισε να μειώνεται συνεχώς η λιγνητική παραγωγή και κατά συνέπεια και η εξορρυκτική δραστηριότητα στην περιοχή, η οποία έδινε χιλιάδες θέσεις εργασίας. Άρα δεν ήμασταν έτοιμοι, οι χρόνοι ήταν πολύ σύντομοι και τα πράγματα γενικά τα βλέπω πάρα πολύ δύσκολα. Η φυγή των νέων έχει καταντήσει ένα γεγονός το οποίο το θεωρούμε συνήθεια. Ο επαναπατρισμός των νέων είναι ακόμη πιο δύσκολος, γιατί δεν υπάρχουν διαθέσιμες θέσεις στην αγορά εργασίας, δεν υπάρχει ψυχολογία. Είμαστε η πιο ψυχρή περιφέρεια της χώρας και η μοναδική η οποία δεν βρέχεται από θάλασσα, άρα δεν έχουμε αντίκτυπο και στο ΑΕΠ του τουρισμού σε όλη μας την περιοχή. Και σήμερα ζούμε μια μονοκαλλιέργεια των φωτοβολταϊκών. Εάν γυρίσετε όλη την Ελλάδα, δεν θα βρείτε τόσα φωτοβολταϊκά όσα εγκαταστάθηκαν στην περιοχή μας. Εδώ, Πρόεδρε, να σημειώσουμε ότι θα πρέπει να αγωνιστούμε όλοι μαζί για ένα και μόνο πράγμα. Το εισόδημα το οποίο παράγεται από τα φωτοβολταϊκά να εξαιρείται από το ΑΕΠ της περιοχής. Θα κινδυνεύσουμε σαν περιφέρεια να φαίνεται ένα πλασματικό εισόδημα δισεκατομμυρίων, το οποίο όμως δεν ανήκει στους κατοίκους της περιοχής. Μόνο το 7% των κατοίκων της περιοχής έχουν αυτά τα φωτοβολταϊκά. Το υπόλοιπο 93% ανήκει εκτός περιοχής. Αυτό εδώ θέλει διεκδίκηση. Εμείς το ζήσαμε στη δική μας την περιοχή με τη ΔΕΗ, όπου τα εισοδήματα της ΔΕΗ φαινόντουσαν στην περιοχή μας και εξαιρούμασταν από τους πυλώνες 1 και 2 για την στήριξη των υπανάπτυκτων περιοχών. Μετά από όλα αυτά όμως τα ζωφερά που ακούμε, ζούμε και βλέπουμε και σας περιγράφω κι εγώ τώρα, υπάρχει και κάτι άλλο. Υπάρχει πίστη ως προς δυνατότητες των ανθρώπων αλλά και της ίδιας της περιοχής. Ποιες είναι οι δυνατότητές της? Καταρχάς, η εγκύτητα με 2 μεγάλα λιμάνια, της Ιγουμενίτσας και της Θεσσαλονίκης. Οι υψηλού επίπεδου εγκαταστάσεις δρόμων, οι οδικές αρτηρίες, οι οποίες όταν ολοκληρωθεί ο Ε65 αλλά και η σύνδεση του Πτολεμαΐδα-Φλόρινα θα μας βγάζουν κατευθείαν στην κεντρική Ευρώπη. Υπάρχει ένα πλούσιο πολιτιστικό και ανθρώπινο κάλος, το οποίο πρέπει να εκμεταλλευτούμε. Κυρίως όμως υπάρχει κάτι που δεν υπάρχει σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα. Η βιομηχανική κουλτούρα. Η περιοχή μας, εκτός ότι εξηλέκτρισε όλη την Ελλάδα για 80 χρόνια, δημιούργησε εταιρείες εδώ, οι οποίες ακόμη και σήμερα κατασκευάζουν τα μεγαλύτερα έργα στην Ελλάδα και το εξωτερικό. Αυτό έγινε γιατί έχουν την τεχνογνωσία και έχουμε τους ανθρώπους που είναι διατεθειμένοι να δουλέψουν πάνω στη βιομηχανία. Αυτό δεν θα το συναντήσετε σε πολλές περιοχές της χώρας. Αυτή είναι η βιομηχανία μας εμάς. Άρα, πού πρέπει να στοχεύσουμε όταν υπάρχει μια περιοχή με ικανότητες και δυνατότητες? Στο νέο παραγωγικό μοντέλο της περιοχής μας, που θα λέει ότι πρέπει να επιζητήσουμε επενδύσεις. Το μοναδικό που μπορεί να αλλάξει το ρου αυτής της περιοχής και όλου του νομού είναι οι παραγωγικές επενδύσεις. Για να γίνει αυτό, θέλει συγκεκριμένα πράγματα. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να λυθούν τα ζητήματα ΒΠ-ΒΙΟΠΑ. Δεύτερον, πρέπει να δημιουργήσουμε ακόμη περισσότερα κίνητρα για την έλευση επιχειρήσεων. Τρίτον, πρέπει εμείς οι ίδιοι να πιστέψουμε σε αυτή την περιοχή, γιατί ξέρετε, υπάρχει μια μεγάλη έλλειψη ψυχολογίας. Σήμερα, αν ψάξουμε στην περιοχή μας, δεν θα μπορέσουμε να βρούμε 10-15 εργαζόμενους. Η ανεργία είναι σε χαμηλά επίπεδα, αλλά αυτό συμβαίνει για 2 μόνο λόγους. Ο πρώτος είναι η φυγή των νέων ανθρώπων, όλων αυτών που αναζητούσαν εργασία και αποφάσισαν να αποχωρήσουν. Και το δεύτερο είναι ότι η κατασκευή των φωτοβολταϊκών σήμερα δίνει εργασία, αλλά από την άλλη δεν βλέπουν κάτι μακροπρόθεσμα. Άρα δεν θα χτίσουν σπίτι, άρα δεν θα φτιάξουν οικογένεια. Στο κομμάτι των δράσεων της απολιγνητοποίησης, είδαμε συγκεκριμένα πράγματα έως τώρα. Είδαμε κάποια προγράμματα τα οποία έχουν δομικά ζητήματα επενδυτικού ενδιαφέροντος, και να αναφέρω τα εξής, τα οποία τα γνωρίζετε όλοι, για μια επένδυση 100.000 ευρώ
θα έπρεπε να έχεις 100.000 ευρώ διαθέσιμα από τον λογαριασμό σου. Θα έπρεπε να προσλάβεις 2 επιπλέον άτομα και θα έπρεπε να κάνεις 30% επένδυση σε χρήματα. Δεν πρέπει και εξάλλου όμως επιμελητή. Ποια είναι η ευθύνη? Ότι στην κατάρτιση αυτού του προγράμματος δεν έθεσε όλα αυτά τα δομικά προβλήματα. Και αν τα έθεσε και δεν εισακούστηκαν αυτές οι προτάσεις, τότε ήταν η αντίδρασή του για το επόμενο πρόγραμμα. Γιατί εγώ σε επικοινωνία με τον Λεωφίδα Γαλλίδη, τον διοικητή της Ειδικής Υπηρεσίας και στην Αναπτυξιακή Μετάβαση, όταν του εξέθεσα όλα αυτά τα προβλήματα τα οποία αποκόμισα από την τριβή μου με την αγορά, μου είπε πως τα επόμενα θα είναι διαφορετικά. Ποιες θα είναι οι διαφορές? Δεν θα χρειάζεται να προσλάβουμε 2 επιπλέον εργαζομένους. Θα το συνδυάσουμε με πρόγραμμα από τη ΔΥΠΑ, που εδώ σε αυτό το κομμάτι έχω έρθει σε επικοινωνία με τον υποδιοικητή της ΔΥΠΑ, ο οποίος ήταν συμφοιτητής μου, και είπαμε πώς θα πρέπει να βγουν τα επόμενα προγράμματα της ΔΥΠΑ. Να πηγαίνει κατευθείαν η επιδότηση στην επιχείρηση, γιατί συναντήσαμε προγράμματα επιδότησης εργασίας που έκανε ο κόσμος 2,5 χρόνια να τα πληρωθεί, ενώ απασχολούσε τον εργαζόμενο και ο εργαζόμενος ήταν στην εργασία του. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Του δημιουργήσαμε πρόβλημα ρευστότητας. Πώς θα το αλλάξουμε? Έχει αλλάξει ήδη. Το πρώτο πρόγραμμα, το πιλωτικό, το προεργασία, βγαίνει, η επιδότηση πηγαίνει απευθείας στον εργαζόμενο, άρα το κράτος είναι υποχρεωμένο σε 15 μέρες να τον πληρώσει για ένα και μόνο λόγο. Ξέρετε κανέναν που να πηγαίνει στη δουλειά απλήρωτος? Άρα, δεν χρειάζεται να είμαστε μάγοι. Δεν υπάρχουν μαγικά ραβδάκια για όλες αυτές τις λύσεις. Πρέπει να έχουμε επαφή με την πραγματική οικονομία, να αντιλαμβανόμαστε ποια είναι τα προβλήματά της, αλλά και ποιες είναι οι λύσεις των προβλημάτων. Γιατί εμείς οι επιχειρηματίες δεν κάνουμε μια απλή καταγραφή του προβλήματος. Γνωρίζουμε τι σημαίνει η μισθοδοσία, τι σημαίνει η εφορία, τι σημαίνει η ΙΚΑ. Άρα τι ψάχνουμε? Συνεχή αύξηση των εσόδων, διαρκή μείωση των εξόδων και λύση σε κάθε πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε. Το νέο παραγωγικό μοντέλο της επιχείρησής μας μπορεί να σταθεί με επενδύσεις. Μπορεί όμως σε όλη αυτή τη διαδικασία να έχει και ένα επιμελητήριο δίπλα του σύμμαχο. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Με 2 τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι η βελτίωση της καθημερινότητας των επιχειρήσεων. Εμείς έχουμε υποσχεθεί πως θα κάνουμε μονάδα ψυχικής υγείας μέσα στο επιμελητήριο, ώστε να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε ψυχολογικά όλους τους επιχειρηματίες οι οποίοι λόγω της πίεσης, των προκλήσεων και των δυσκολιών το έχουν ανάγκη. Θα κάνουμε μονάδα δωρεάν νομικής υποστήριξης, κάτι το οποίο είναι πρωτοποριακό, γιατί αντιμετωπίζουμε καθημερινά προβλήματα και θα πρέπει να υπάρχουν οι καταρτισμένοι νομικοί σύμβουλοι πάνω σε θέματα επιχειρηματικού δικαίου. Και πολλοί επιχειρηματίες δεν έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν ένα δικηγόρο για συμβουλευτική. Εμείς θα το παρέχουμε δωρεάν. Το τελευταίο από αυτά τα 3 κομμάτια που θα παρέχουμε δωρεάν είναι συμβουλευτική υποστήριξη σε επενδυτικά προγράμματα. Είδαμε προγράμματα τα οποία βγήκαν, οι επιχειρηματίες κατέθεσαν αίτηση για να συμμετέχουν σε αυτά και απεντάχθηκαν, ενώ πλήρωσαν τη συμμετοχή τους. Αυτό γιατί έγινε? Γιατί πάρα πολλοί σύμβουλοι επιχειρήσεων ήταν αυτοί οι οποίοι τους προέτρεψαν για να πάρουν τα χρήματα από τις επιχειρήσεις να κάνουν πρόγραμμα. Εμείς θα το κάνουμε δωρεάν και έπειτα μπορεί να πάει σε όποιον σύμβουλο της επιλογής του επιθυμεί. Άρα αυτές τι λύσεις είναι? Πάνω στην καθημερινότητά του. Το επιμελητήριο εκ του νόμου είναι ο σύμβουλος των επιχειρήσεων για όλα τα θέματα που αφορούν την επιχειρηματικότητα. Τι σημαίνει πρακτικά αυτό? Γιατί υπάρχουν τα επιμελητήρια στην Ελλάδα εδώ και 110 χρόνια και τι σημαίνει και στη ζωή μας. Πρακτικά σημαίνει πως όταν βγαίνει ένα φορολογικό και ασφαλιστικό νομοσχέδιο, το επιμελητήριο έχει τη δυνατότητα να παρέμβει και να θέσει τις αλλαγές τις οποίες θεωρεί καλές προς το συμφέρον των επιχειρήσεων. Πρακτικά πρέπει να είναι όμως ένας φορέας που θα είναι καθημερινά δίπλα του. Πρέπει από τη μία άκρη του νομού μέχρι την άλλη να κάνει δράσεις, είτε για να τους εκπαιδεύσει, είτε για να τους συμβουλέψει, είτε για να τους εξεχρονίσει, είτε για να τους εκπροσωπήσει, είτε για να συγκρουστεί για αυτούς. Θα είδατε πως όλο το προηγούμενο διάστημα, σε επανειλημμένες συζητήσεις με τους υπόλοιπους συνυποψηφίους μας, ανέδειξα πάρα πολύ το κομμάτι της διεκδίκησης και σύγκρουσης. Αυτό δεν οδηγείται από μία ατέρμονη λογική στήρα σύγκρουσης. Αυτό οδηγείται από μία πεποίθηση πως όταν μπαίνεις σε μία διαπραγμάτευση και ζητάς τα περισσότερα για την περιοχή σου και τις επιχειρήσεις, θα πρέπει να έχεις ένα στόχο. Πού θέλεις να φτάσεις, πώς θα το φτάσεις, αλλά θα πρέπει να έχεις και ένα όπλο πάνω στο τραπέζι. Αυτό το όπλο λέει ότι έχω 6.000 επιχειρήσεις ενεργές από πίσω και σε οτιδήποτε δεν κάνουν καλό για την περιοχή μας ή για τις επιχειρήσεις μας, θα πρέπει να μας βρουν απέναντι. Προσπαθούν πολλές φορές να διαστρεβλώσουν την αλήθεια και για το πρόσωπό μου, αλλά και για αυτά που λέω. Εγώ ποτέ σε αυτή την προεκλογική περίοδο δεν καταφέρθηκα προσωπικά εναντίον κανενός. Και αυτό είναι κέρδος, αυτό είναι πλούτος. Εγώ μπήκα για να ενώσω, μπήκα για να συνενέσω, μπήκα για να προσθέσω. Τι έχουν κάνει? Αμέτρητες προσωπικές επιθέσεις, οι οποίες πλέον δεν με πτωούν, ίσα-ίσα μου δίνουν ευχαρίστηση γιατί έχουν ρίξει το επίπεδο της πολιτικής αντιπαράθεσης στο πάτωμα. Από την άλλη, όμως, αναδεικνύω συνεχώς 2 πράγματα. Ένα είναι οι πρακτικές αυτής της διοίκησης
Και δεύτερον, οι διαφορές στην αντίληψη που έχουμε ως προς την οικονομία. Και θα σας δώσω 3 συγκεκριμένα παραδείγματα. Το ένα είναι τα προγράμματα επανακατάρτισης τα οποία έτρεξε το επιμελητήριο. Το είπα, το ξαναείπα, θα το ξαναπώ. Δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει επανακατάρτιση σε μια αγορά η οποία αύριο δεν έχει τη θέση εργασίας διαθέσιμη. Εμείς θα πρέπει να επενδύσουμε αποκλειστικά και μόνο σε ένα. Προγράμματα ενίσχυσης και επιδότησης της εργασίας. Γιατί? Όταν δίνεις εργασία σε έναν άνθρωπο, του δίνεις καταρχάς αξιοπρέπεια. Του δίνεις σιγουριά ότι και αύριο θα έχει εργασία και επίσης μειώνεις το μισθολογικό κόστος μιας επιχείρησης, άρα βοηθάς τη ρευστότητά του. Το δεύτερο, το οποίο έχουμε πολύ μεγάλη διαφορά, είναι η διαχείριση του εκθεσιακού. Είδατε ότι αν εγώ δεν είχα βγει να πω πως το δίνουν πακέτο με κορδέλα στο κλουμπ, δεν θα το ανέφεραν ποτέ. Το εκθεσιακό είναι περιουσία των μελών μας. Είναι ένα εργαλείο που δεν υπάρχει σε όλες τις περιφέρειες. Μην νομίζετε ότι επειδή εμείς έχουμε εκθεσιακό στο κέντρο της Δυτικής Μακεδονίας υπάρχει παντού. Χτίστηκε με αίμα, με λεφτά των μελών μας και με χρήματα των φορέων οι οποίοι αποφάσισαν πως πρέπει να στηριχθεί η επιχειρηματικότητα. Αυτό είναι διαφορά αντίληψης. Εμείς λέμε πως θα το αξιοποιήσουμε, αυτοί λένε πως θα το παραχωρήσουν. Μία βασική διαφορά ακόμη, η οποία αναδείχθηκε τις τελευταίες ημέρες, ήταν στο κομμάτι των προγραμμάτων ενεργειακής αναβάθμισης, τα οποία εγώ επιμένω πάρα πολύ. Πιστεύω στην ελεύθερη οικονομία, στην ανοιχτή οικονομία και στη βιωσιμότητα των επιχειρήσεων μακροπρόθεσμα. Η σημερινή διοίκηση προτείνει το θερμικό ισοδύναμο, κάτι ουσιαστικά αντίστοιχο με το μεταφορικό ισοδύναμο που έχουν τα νησιά, άρα ουσιαστικά θα ήταν ένα επίδομα για το ενεργειακό κόστος των επιχειρήσεων εδώ. Δεν θα ήταν πολύ καλύτερα να ζητούσαμε προγράμματα ενεργειακής αναβάθμισης, τα οποία θα ήταν είτε εξοικονομώ για τις επιχειρήσεις, συγκεκριμένα για την περιοχή μας, κάτι το οποίο το περιμένουμε χρόνια και δεν βγαίνει, είτε προγράμματα net metering, net billing, το οποίο θα μειώσουν το κόστος ηλεκτρισμού των επιχειρήσεων, γιατί η θέρμανση είναι 8 μήνες στη δική μας την περιφέρεια, αλλά το ρεύμα είναι 12. Δεν θα έπρεπε όλοι αυτοί που μας λένε ότι θέλουν να μας κάνουν την πιο πράσινη περιφέρεια της χώρας να μας το αποδείξουν και με πράξεις? Δεν έρχεται εδώ ο ρόλος του επιμελητηρίου να το διεκδικήσει? Γιατί είναι πολύ διαφορετικό το να έχεις αυτό το πρόγραμμα ενεργειακής αναβάθμισης, το οποίο θα το έχεις για τα επόμενα 30 χρόνια. Ένα επίδομα ξέρετε ότι το παίρνεις σήμερα και δεν είναι δεδομένο ότι θα το πάρεις αύριο. Επίσης, ανέδειξα και τις πρακτικές για τις απευθείας αναθέσεις. Ξέρετε, δεν είμαι στη λογική να συγκρούμε, να γίνομαι γραφικός, να κατηγορώ. Πρέπει όμως να αναδεικνύουμε ότι η τωρινή διοίκηση έχει μπει σε όλη αυτή την περίοδο σε μια διαδικασία απευθείας αναθέσεων σε συγγενείς, γνωστούς και φίλους, οι οποίοι τους βλέπουμε προεκλογικά να είναι τελικά υποψήφοι μαζί τους. Αρέσει σε κανέναν αυτό? Εγώ νιώθω περήφανος που όταν διετέλεσα οικονομικός επόπτης στο επιμελητήριο για 3 χρόνια, διαχειρίστηκα τα χρήματα του επιμελητηρίου σαν να ήταν χρήματα της επιχείρησης. Κάναμε διαγωνισμούς, παίρναμε προσφορές, άρα μειώναμε το κόστος ως προς το επιμελητήριο και περίσσευαν χρήματα για τις επόμενες δράσεις. Θέλω να ξέρετε ότι οι άνθρωποι κάνουν τη διαφορά και για να έχουμε ένα πετυχημένο επιμελητήριο χρειαζόμαστε πετυχημένους ανθρώπους στη δουλειά τους. Πρέπει να τελειώσουμε με τα άειλα, πρέπει να τελειώσουμε με τους αεριτζίδες, πρέπει να μπουν μπροστά οι άνθρωποι της πραγματικής εργασίας και αυτό είναι δέσμευση απέναντι σε όλους σας. Πως ό,τι πούμε σήμερα θα το κάνουμε πράξη και θα το δείτε στη ζωή σας τα επόμενα χρόνια. Δίνοντας παραδείγματα καλών πρακτικών άλλων επιμελητηρίων της χώρας και του εξωτερικού, πριν από λίγες μέρες το Εμπορικό και Βιοτεχνικό Επιμελητήριο Αθηνών, του κ. Μπρατάκου, σύναψε συμφωνία με την Attica Bank, όπου θα δοθούν στο πλαίσιο μνημονίου συνεργασίας μικροπιστώσεις και εγγυήσεις επιχειρήσεις του κλάδου του. Μέλη του Επιμελητηρίου των Αθηνών. Ξέρετε πώς έγινε αυτό? Με στοχευμένη δράση. Σε συνεργασία με το Οικονομικό Επιμελητήριο θα δούμε ποιες είναι οι πραγματικές ανάγκες της δικής μας περιοχής και τι μας λείπει. Μας λείπει ένα χρηματοδοτικό εργαλείο, Πρόεδρε. Κάποτε εδώ υπήρχε μια συνεταιριστική τράπεζα η οποία έκλεισε, όπως κλείσανε δεκάδες άλλες στη χώρα, γιατί δεν λειτουργούσε με σωστά κριτήρια. Από την άλλη, όμως, ένα τέτοιο αντίστοιχο ίδρυμα χρειάζεται παντού. Δεν μπορεί να πάρει ο επιχειρηματίας ένα δάνειο 10 και 20.000, ένα κεφάλαιο κίνησης. Στη δική μας την περιοχή ακούμε για τα ΔΥΜ, το Ταμείο Δυτικής Μακεδονίας, που θα έδινε μικροπιστώσεις και εγγυήσεις και δεν δόθηκαν ποτέ. Χωρίς χρηματοδοτικά εργαλεία και με κλειστές τράπεζες, ξέρετε εσείς καμία επιχείρηση να επιβιώνει? Στη δική μας την περιοχή μας έχουν υποσχεθεί πάρα πολλά. Από το 2019 το μόνο που ακούμε είναι υποσχέσεις. Στη ζωή μας όμως ακόμα δεν είδαμε κάτι. Αλλά η τελευταία κρίσιμη περίοδος που έρχεται είναι η επόμενη. Έχει χαθεί μία πενταετία, το 2019 με 2024, αλλά το 2025 με 2030 είναι η καταληκτική περίοδος. Το 2030 θα γνωρίζουμε αν αυτό το πείραμα της απολιγνητοποίησης θα έχει πετύχει ή αν θα έχουμε γίνει ένα κρανίος τόπο. Και οι επιλογές πάντα είναι δύο. Ή θα σηκώσεις τα χέρια ψηλά, θα αποδεχθείς την κατάσταση και θα πεις πως δεν μπορώ να αλλάξω κάτι,
ή θα πεις ότι θα βγω μπροστά, θα φτιάξω μια ομάδα 81 ανθρώπων, οι οποίοι πέτυχαν στη ζωή τους, πέτυχαν στη δουλειά τους, έχουν όρεξη να προσφέρουν και ήρθε το πλήρωμα του χρόνου για αυτούς να βγουν μπροστά. Εμείς όλοι βγήκαμε μπροστά. Αλλά μην νομίζετε ότι αυτές οι εκλογές αφορούν μόνο εμάς, τους υποψηφίους ή τον κλάδο μας. Όλες αυτές οι εκλογές αφορούν τις επιχειρήσεις μας, αφορούν την περιοχή μας, αφορούν το μέλλον μας και την αντοχή της τοπικής οικονομίας. Αλλά δεν είναι στο χέρι μας να κερδίσουμε μόνο. Χρειαζόμαστε τη δική σας βοήθεια. Πρέπει να βγείτε δυνατά στις εκλογές της 1 και 2 Δεκεμβρίου και να μας βοηθήσετε να πείσετε τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν το δικαίωμα της ψήφου πως και αξίζουμε και μπορούμε και οφείλουμε να έχουμε αυτή την ευκαιρία, όχι γιατί είμαστε νέοι, αυτό είναι σύνθημα, αλλά γιατί είμαστε φρέσκοι, γιατί έχουμε όρεξη, έχουμε σχέδιο, έχουμε την εμπειρία και έχουμε και την ορμή. Θέλω να πάμε στο πρόγραμμα, κάτι το οποίο είναι δυναμικό. Το αναλύσαμε στις προηγούμενες περιπτώσεις, αλλά επειδή είμαι στην πόλη μου και νιώθω πραγματικά χαρούμενος και συγκινημένος και αγχωμένος, θέλω να το αναλύσουμε γιατί το επιμελητήριο δεν το είδε κάθε πόλη. Το βλέπανε στα μεγάλα αστικά κέντρα Κοζάνης και Πτολεμαΐδας, δεν το είδανε ποτέ στα χωριά, δεν το είδανε ποτέ στο Βόιο, δεν το είδαν ποτέ στα Σέρβια. Και αν ρωτήσετε 9 στους 10 επιχειρηματίες, θα σας πούν σε τι χρησιμεύει. Είναι απλά κάτι ακόμα το οποίο το πληρώνεις. Αυτή την κατάσταση οφείλουμε εμείς να την αλλάξουμε. Ψηφιακός μετασχηματισμός των υπηρεσιών του επιμελητηρίου. Να μπορείς άμεσα και γρήγορα να πάρεις κάθε χαρτί το οποίο θέλεις, να γνωρίζεις ποια είναι η οφειλή σου και γιατί όλα αυτά, για να κερδίσεις χρόνο. Ο χρόνος πλέον είναι χρήμα στη ζωή μας και δεν έχουμε το περιθώριο να πηγαίνουμε στο επιμελητήριο γι' αυτό. Διαφάνεια. Διαφάνεια σε όλες τις δαπάνες. Θα βγάζουμε όλες τις δαπάνες στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, θα ανεβαίνουν στην ιστοσελίδα μας. Όπως είχαμε κάνει μητρό προμηθευτών, θα το ενεργοποιήσουμε και πάλι και θα στέλνουμε email σε όλες τις ενδιαφερόμενες επιχειρήσεις. Άρα θα γλιτώσουμε χρήματα. Χρήματα τα οποία είναι αποκλειστικά των μελών μας και ούτε 1 ευρώ κρατικής συνδρομής. Αυτά όμως όλα τα χρήματα θα πρέπει να επιστρέφονται ανταποδοτικά στις επιχειρήσεις. Επιμελητήριο για όλους. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι από το Πεντάλοφο μέχρι το Λιβαδερό και από τη Βλάστη μέχρι την άλλη πλευρά του νομού θα πρέπει να μας ζουν, θα πρέπει να μας βλέπουν. Στοχευμένες δράσεις, ανάλογα με τον κάθε κλάδο, ώστε να μπορούν να πούν ότι αυτά τα χρήματα που αφήσατε στην περιοχή μας ή η γνώση επέστρεψε. Είναι δικά μας λεφτά τα οποία μας τα επιστρέφεται. Αξιοποίηση εθνικών και ευρωπαϊκών πόρων. Σωστά. Το Επιμελητήριο των Αθηνών, το επαγγελματικό, έκανε 2 δράσεις, οι οποίες έχω να τις λέω και θα τις ξαναλέω. Έγινε φορέας του προγράμματος Ψηφιακός Μετασχηματισμός Επιχειρήσεων, Ελλάδα 2.0. Έγινε φορέας υλοποίησης του προγράμματος και έδωσε δωρεάν ιστοσελίδα σε όλα του τα μέλη. Δεν είναι αυτό 1.500 ευρώ σε κάθε επιχείρηση? Φέτος τους δίνει δωρεάν CRM σε όλα του τα μέλη. 1.000 ευρώ. Σε κάθε επιχείρηση δωρεάν, αρκεί να είναι μέλη. Αρκεί να έχουν πληρώσει μόνο την τακτική συνδρομή, τα 20 ευρώ ετησίως. Άρα 2 κέρδη. Η επιχείρηση πήρε ιστοσελίδα και CRM, το επιμελητήριο αύξησε τους πόρους του, άρα έχει πολύ περισσότερα χρήματα για να κάνει δράσεις. Ετήσια εκδήλωση βραβεύσεων. Αυτό είναι κάτι πάνω στο οποίο επιμένω πάρα πολύ. Βρισκόμαστε στο χώρο που θα γίνονται στο κομμάτι της Πτολεμαΐδας, γιατί 1 χρόνο θα γίνονται στην Πτολεμαΐδα, 1 στην Κοζάνη, 1 στα Σέρβια και 1 στο Βόιο. Δεν θα γίνονται όμως για φίλους, για συνεργάτες, για πελάτες ή για μελλοντικούς υποψηφίους. Αρχή της χρονιάς θα καταρτίζεται η επιτροπή, η οποία θα βάζει τα κριτήρια. Γιατί το κάνουμε αυτό? Για να μπορέσουμε να τονώσουμε τον επιχειρηματία και ψυχολογικά. Όταν πήγα στην εκδήλωση βραβεύσεων στην Αθήνα, είδα έναν άνθρωπο με επιχείρηση 70 χρόνια. Και έκλαιγε όταν πήρε το βραβείο και είπε ότι εγώ δεν είχα ποτέ ανάγκη να μου πει κάποιος μπράβο. Έκανα ό,τι έκανα πάντα για την επιχείρησή μου. Τελικά όμως λέει ότι είχα κι εγώ ανάγκη. Ποιος είναι ο απότερος στόχος όλων αυτών, αλλά και του επόμενου, της δράσης κοινωνικής αλληλεγγύης? Πρώτον, να δείξεις το καλό πρόσωπο του επιχειρηματία. Δεύτερον, να παρακινήσεις ακόμη περισσότερους να γίνεις. Με κύριο στόχο που θέλω να ολοκληρώσουμε τη θητεία μας το 2030, την αποποινικοποίηση της επιχειρηματικότητας. Το λέω και το ξαναλέω και νομίζουν ότι είναι λαϊκισμός ή είναι μια έκφραση προεκλογική. Τα χρόνια της κρίσης δημιούργησαν πολλά προβλήματα. Οι επιχειρηματίες λιδωρήθηκαν, κυνηγήθηκαν, καταστράφηκαν, κυρίως όμως ποινικοποιήθηκαν. Αυτό για να αλλάξει τέλη γενιές. Αυτό πρέπει να πάμε στα σχολεία και να παρακινούμε τα νέα παιδιά να γίνουν επιχειρηματίες. Και γιατί αυτό? Γιατί ο επιχειρηματίας παράγει τον πλούτο. Ο επιχειρηματίας εξάγει, δημιουργεί θέσεις εργασίας, κινεί όλη την οικονομία. Και θα μου πεις, κάτσε. Εδώ εμείς που είμαστε επιχειρηματίες, πολλές μέρες του χρόνου λέμε γιατί έγινε επιχειρηματίας με όλα αυτά που περνάω γύρω μας. Γιατί είναι. Δεν μπορώ να το πω εύκολα. Είναι κάτι το οποίο σε φτιάχνει.
Παράγεις, δημιουργείς, είσαι περήφανος για τον εαυτό σου. Δράσεις κοινωνικής αλληλεγγύης μπορεί να γίνουν σε συνεργασία με όλα τα σωματεία, είτε των αρτοποιών, είτε των κρεοπολών. Έρχονται Χριστούγεννα. Σκεφτείτε να στηρίζουμε οικογένειες που το έχουν ανάγκη. Σκεφτείτε να στηρίζουμε παιδάκια τα οποία το έχουν ανάγκη. Σκεφτείτε να γίνονται φυσικές καταστροφές στην Ελλάδα και εμείς να είμαστε δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους και όταν το χρειαστούμε και εμείς χτύπα ξύλο, να είναι και αυτοί δίπλα σε εμάς. Αυτό είναι το καλό πρόσωπο του επιχειρηματία. Εκπαιδευτική και συμβουλευτική. Αυτό είναι ένα κομμάτι πάνω στο οποίο βασιζόμαστε πάρα πολύ και για την επόμενη διοίκηση θα είναι και το Α και το Μ. Ζούμε σε μια εποχή μεγάλων προκλήσεων όπου η οικονομία γύρω μας αλλάζει και υπάρχουν τεράστιες απαιτήσεις από όλους τους κλάδους ως προς τις νέες τάσεις που υπάρχουν στην αγορά. Θα σας δώσω μερικά παραδείγματα. Συνεργεία αυτοκινήτων. Η μεγάλη πρόκληση είναι η ηλεκτροκίνηση. Πόσα συνεργεία του νομού Κοζάνης θεωρείτε εσείς ότι μπορούν να πιάσουν ένα ηλεκτροκίνητο αυτοκίνητο? Ελάχιστα. Άρα, εμείς τι οφείλουμε να κάνουμε σαν επιμελητήριο? Να εκπαιδεύσουμε αυτή την ομάδα μελών μας, να την ξαναεκπαιδεύσουμε, να τη στείλουμε επιχειρηματικές αποστολές στο εξωτερικό ώστε να δούνε πώς φτιάχνονται, με ένα και μόνο στόχο. Να διατηρηθεί το πελατολόγιο εδώ. Γιατί αν φύγει το αυτοκίνητο για να επισκευαστεί στη Θεσσαλονίκη, χάθηκε εισόδημα, χάθηκαν θέσεις εργασίας και δεν θα ξαναγυρίσει πίσω. Υπάρχει κλάδος, νομίζετε, που δεν χρειάζεται εκπαίδευση? Οι έμποροι. Γιατί πολλές φορές οι ίδιοι έμποροι είναι αυτοί που ρωτάνε σε τι χρησιμεύει το επιμελητήριο. Δεν είμαστε μόνο για τη λευκή νύχτα. Δεν είμαστε μόνο για τις δράσεις που αφορούν το να βγάλεις τον κόσμο από το σπίτι. Και οι ίδιοι έμποροι έχουν ανάγκη εκπαίδευσης. Πώς? Έχει αλλάξει όλο το μοντέλο πώλησης προϊόντος, διατήρησης πελάτη και προσέλκυσης πελάτη. Τα γνωρίζουν? Πολλοί ναι. Εμείς θα τους το παρέχουμε δωρεάν, γιατί αυτός είναι ο ρόλος μας. Να τους εξυγχρονίσουμε, να τους υποστηρίξουμε και να είμαστε δίπλα τους. Γυναική επιχειρηματικότητα. Αυτό εδώ μπήκε στην αρχή όταν ξεκινήσαμε τις εκδηλώσεις, μέχρι που μου είπε η Αργυρό ότι δεν θα έπρεπε να υπάρχει γυναική επιχειρηματικότητα, γιατί η επιχειρηματικότητα δεν πρέπει να διαχωρίζεται. Είναι το ίδιο για όλους. Εμείς θα πρέπει απλά να στηρίξουμε τις γυναίκες. Αυτό για να γίνει, βλέπω και την πρόεδρο της κοινότητας, αυτό για να γίνει θα πρέπει να αλλάξουμε νοοτροπία εμείς οι ίδιοι, αλλά και οι άνθρωποι μεγαλύτερης ηλικίας. Κατά την προσωπική μου άποψη, μπορεί να είναι και λάθος, θεωρώ ότι έχει να κάνει με την νοοτροπία πολλών γονιών που δεν ήθελαν να αφήσουν τα κορίτσια τους να γίνουν επιχειρηματίες. Εμείς θα πρέπει να είμαστε δίπλα τους, με σύγχρονα χρηματοδοτικά εργαλεία, με υποστήριξη των δυνατοτήτων τους και να πιστέψουμε σε αυτές. Επιχειρηματικότητα των ΑΜΕΑ. Είναι κοντά μας ο Μιχάλης ο Μίγκος και ο Μάριος. Είναι μια ομάδα της κοινωνίας η οποία θα πρέπει να στηριχθεί με δύο τρόπους. Ένα είναι η προσβασιμότητα σε όλες τις επιχειρήσεις. Υπάρχει πρόγραμμα το οποίο τρέχει από τους Δήμους για την προσβασιμότητα των ατόμων με ειδικές ανάγκες. Εμείς, σαν επιμελητήριο, οφείλουμε να ενημερώσουμε τις επιχειρήσεις και να τους πείσουμε όλες αυτές τις κινούμενες δράμπες να τις τοποθετήσουν στο κατάστημά τους. Το ωφέλη θα είναι δύο. Η ομαλή ένταξη των ατόμων με ειδικές ανάγκες σε όλα τα καταστήματα, είτε εμπορικού είτε υγειονομικού ενδιαφέροντος. Και το επόμενο βήμα, να δούμε ποιες επιχειρήσεις μπορούν να έχουν άτομα με ειδικές ανάγκες, τα οποία να στηριχθούν έμπρακτα από εμάς. Με προγράμματα, με την παρουσία μας, με την ενίσχυση και με την προβολή τους. Επιχειρηματικές αποστολές. Αυτό εδώ είναι ένα πολύ μεγάλο εργαλείο το οποίο πρέπει να αξιοποιηθεί. Είτε να στείλουμε δικούς μας επιχειρηματίες στο εξωτερικό στοχευμένα ώστε να πουλήσουν τα προϊόντα τους, είτε να φέρουμε επιχειρηματικές αποστολές εδώ για να γνωρίσουν τις παραγωγικές μονάδες όλης της περιοχής. Εγώ, ξέρετε, νιώθω πραγματικά χαρούμενος από όλη αυτή την προεκλογική διαδικασία, η οποία πολλές φορές με κούρασε, με στεναχώρησε, με πίεσε. Νιώθω χαρούμενος γιατί εκτός από ανθρώπους είδα και επιχειρήσεις τις οποίες δεν τις γνώριζα. Άρα τι πρέπει να κάνουμε? Και μια τοπική διασύνδεση. Οργάνωση συμμετοχής εκθέσεων με βάση τα αιτήματα κάθε κλάδου. Στην αρχή της χρονιάς θα κάνουμε μια ανοιχτή διαβούλευση ως το Φεβρουάριο, που θα ζητήσουμε από όλες τις επιχειρήσεις να μας πούν σε ποιες εκθέσεις θέλουν να συμμετέχουν. Άρα έτσι θα γνωρίζουν εκ των προτέρων, θα φτιάξουν το δικό τους καλεντάρι, αλλά και εμείς θα ξέρουμε σε ποιες θα πάμε. Υπάρχουν ακριβές εκθέσεις και φθηνές εκθέσεις. Εμείς, σαν επιμελητήριο, θα πάμε και στις δύο. Και πώς θα το κάνουμε αυτό? Σε συνεργασία με τους ΟΤΑ. Θα πάμε και θα κάνουμε και προγραμματικές συμβάσεις και με το Δήμο και με την Περιφέρεια, αλλά θα βάλουμε και ιδιώτες στο παιχνίδι. Όπως το Επιμελητήριο των Αθηνών έκανε συνεργασία με την Attica Bank, έτσι πλέον μας δίνει τη δυνατότητα με ασφαλιστικούς και τραπεζικούς φορείς να κάνουμε συνεργασία, η οποία θα αποφέρει χρήματα στο Επιμελητήριο, τα οποία θα μοχλευτούν προς την κατεύθυνση της ανάπτυξης της επιχειρηματικότητας. Τι θα κερδίσουν αυτοί? Αναγνωρισιμότητα, πελατολόγιο, θα μπει στον κωδικό εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, άρα θα γλιτώσουν τα έξοδα και θα είναι χρήματα που θα διατεθούν προς όφελος όλων των μελών μας. Συμβούλιο εκτός ΔΣ. Αυτό είναι το συμβούλιο το οποίο θα πρέπει να το καταρτήσουμε και να έχει επιχειρηματίες πετυχημένους και ή απόστρατους ή με πολύ μεγάλη εμπειρία. Αυτό θα γίνει για ένα και μόνο λόγο. Οι 21 που θα εκλεγούν δεν μπορούν να έχουν πολλές φορές πραγματική αντίληψη
της οικονομίας, γιατί όταν ζούμε σε ένα εκλεγμένο μικρό κόσμο, Δήμαρχε, το ξέρεις και εσύ, πολλές φορές χάνουμε την πραγματική επαφή με τις επιχειρήσεις, άρα δεν καταλαβαίνουμε και τα προβλήματα, αλλά και τις λύσεις και τις αγωνίες τους. Αυτό το συμβούλιο είναι κάτι το οποίο δεν θα γίνει επίσης με φιλικούς όρους, θα γίνει με συνεργασία όλων μας για να δούμε ποιοι άνθρωποι μπορούν να προσφέρουν ιδέες και λύσεις. Το κομμάτι της γούνας είναι κάτι πολύ βασικό. Κάποτε πρόσφερε το 7% του ισοζυγίου τρέχουσων συναλλαγών της χώρας, σήμερα εκπροσωπεί το 0,03% και υπήρχε μια μονοκαλλιέργεια. Μια ολόκληρη περιοχή όπως η Σιάτιστα περνάει μια τεράστια κρίση αντίστοιχη με εμάς. Εμείς, σαν επιμελητήριο, οφείλουμε να τους στηρίξουμε. Εδώ θα χρειαστούμε επίσης τη συνεργασία σας, γιατί όταν θα πάμε κάτω στην κυβέρνηση και θα διεκδικήσουμε το τρίτο πρόγραμμα αποζημίωσης για αυτές τις επιχειρήσεις, αλλά και την εκαθάριση του κλάδου της γούνας, χρειαζόμαστε τεκμηριωμένες οικονομικές αναλύσεις, οι οποίες θα βοηθήσουν πάνω σε αυτό το αίτημα. Μάρμαρα Τρανοβάλτου. Έχουμε πρόταση για κάθε περιοχή του νομού Κοζάνης, η οποία μπορεί να αποτελέσει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα. Τα Μάρμαρα Τρανοβάλτου απασχολούσαν κοντά στα 400 άτομα τις προηγούμενες δεκαετίες, είναι ένα εξαγωγικό προϊόν. Και εδώ ο ρόλος του επιμελητηρίου έρχεται με δύο τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι η συνένωση των δύο συνεταιρισμών ώστε να ολοκληρωθεί η κατάρτιση και η έκδοση της ατομικής άδειας. Το δεύτερο είναι το Συμπόσιο Μαρμάρου, το οποίο έγινε το 2017 με πρωτοβουλία μέλους μας, του Κώστα του Παπανίκου, και έδωσε πολύ μεγάλη πνοή. Και το τρίτο είναι η σειραφή των τοπικών έργων. Παρατηρούμε σε πολλά τοπικά έργα να υπάρχει σειραφή η οποία λέει ότι θα πρέπει να είναι Μάρμαρα Καβάλας, Θάσου, Πεντέλης, οτιδήποτε. Εδώ έρχεται ο ρόλος του επιμελητηρίου για να διεκδικήσει το να μπαίνουν τα Μάρμαρα Κοζάνης. Δεν είναι πρόβλημα, το κάναμε σε αντίστοιχες περιπτώσεις και πήγαμε στη ΔΕΗ και πείσαμε τον Παναγιωτάκη τότε στην Πτολεμαΐδα 5 να φύγει το Μάρμαρο Καβάλας και να μπει Μάρμαρο Κοζάνης. Αυτό ήταν κέρδος. Αυτός είναι ο ρόλος του επιμελητηρίου την επόμενη μέρα. Η νοποιία. Και σαν άνθρωπος του τουρισμού, αλλά και σαν άνθρωπος που το μεταπτυχιακό του ήταν οι προοπτικές ανάπτυξης των εινοποιείων της Βορείου Ελλάδος, πιστεύω πάρα πολύ και στον εινολογικό τουρισμό, αλλά και στα εινοποιεία της περιοχής, τα οποία έχουν παραδοσιακές ποικιλίες και εξαιρετικά τερουάρ. Εδώ έρχεται και η συνεργασία όμως και με τα άλλα επιμελητήρια της περιοχής μας. Ποια είναι αυτά τα επιμελητήρια? Της Φλόρινας. Έχουμε εινοπαραγωγό περιοχή, από τις καλύτερες στην Ελλάδα, με τοπική ποικιλία το ξινόμαυρο, και θα πρέπει να κάνουμε διαρκείς δράσεις στήριξη των εινοποιείων, τα οποία δημιουργούν θέσεις εργασίας, τα οποία δημιουργούν εξωστρέφεια, τα οποία φέρνουν συνάλλαγμα και τα οποία, όταν θα γίνει η σύνδεσή τους με τη γαστρονομία, θα δημιουργήσουν και τουριστικό προϊόν. Αυτό εδώ για να το κάνεις πρέπει να έχεις και τη γνώση, πρέπει να έχεις και τη θέληση. Είναι 18 οι συνολικές δράσεις και σε αυτές που απαιτούνται χρήματα είναι μόνο οι 6. Χρήματα το επιμελητήριο έχει. Έχουμε αφήσει 1,5 εκατομμύριο ευρώ αποθεματικό. Δεν είμαστε τράπεζα για να το κρατάμε. Όλα αυτά τα χρήματα θα πρέπει να επιστρέψουν ανταποδοτικά στα μέλη μας. Αλλά στα περισσότερα δεν χρειάζονται καν χρήματα. Τι χρειάζεται? Όρεξη για δουλειά, ιδέες και ανθρώπους οι οποίοι καταλαβαίνουν ποιες είναι οι λύσεις. Μουσείο του Λιγνίτη στην Πτολεμαΐδα είναι κάτι πάνω στο οποίο επιμένω πάρα πολύ, για ένα και μόνο λόγο. Η ΔΕΗ, μετά από 80 χρόνια εξορρυκτικής δραστηριότητας, θα αποχωρήσει από την περιοχή μας και δεν θα έχει αφήσει ούτε ένα τοπόσιμο. Δεν θα ξέρουμε ότι κάποτε εδώ ήταν η περιοχή που εξηλέκτρησε όλη τη χώρα. Ένα μουσείο του Λιγνίτη θα μπορούσε να δημιουργήσει τουριστικό ενδιαφέρον, προσελκύοντας βιομηχανικό και σχολικό τουρισμό, θα μπορούσε να αποτελεί ένα τοπόσιμο για όλη την περιοχή και κάτι που θα είναι η παρακαταθήκη της ΔΕΗ. Αυτό θέλει διεκδίκηση. Το έχουμε συζητήσει επανειλημμένα με τον Δήμαρχο, έχουν κατατεθεί προτάσεις και ήρθε η ώρα η ΔΕΗ να κάνει το χρέος της. Η περιουσία των μελών μας είστε εσείς. Κάθε ένας από εσάς έχει και μία μετοχή. Αν εσείς μείνετε αδρανείς, για ακόμη μία φορά, άνεργοι, άεργοι και συνταξιούχοι θα μας εκπροσωπούν. Όλο αυτό το διάστημα, προσπαθώντας να καταρτήσουμε το ψηφοδέλτιο αλλά και να πείσουμε τον κόσμο να μας ψηφίσει, είδαμε πως έλεγαν: δεν είναι το επιμελητήριο για μένα, δεν έχω χρόνο, πολύ καλά τα λες, προχώρα. Και τους έβαζα όλους το εξής ερώτημα: αν εσύ δεν έχεις χρόνο που είσαι πετυχημένος, ο άλλος που δεν έχει χρόνο και είναι πετυχημένος δεν μπαίνει, ποιος θα μπει? Αυτός που έχει χρόνο? Σκεφτήκατε για ποιο λόγο έχει χρόνο? Είτε γιατί δεν έχει δουλειά, είτε γιατί απέτυχε στη δουλειά του. Άρα, πώς έχεις απέτηση εσύ την επόμενη μέρα να σε καταλάβει? Πώς έχεις απέτηση να κάνει πράγματα για σένα? Πώς έχεις απέτηση να έχει όραμα? Άρα, αυτές τις συμμετοχές αξιοποιήστε τις. Αξιοποίηση του Εκθεσιακού Κέντρου Δυτικής Μακεδονίας. Είναι μια τεράστια περιουσία των μελών μας, η οποία πλέον είναι 100% καθαρή από χρέη. Εγώ, σαν οικονομικός επόπτης, ξεκίνησα όλη τη διαδικασία της εκαθάρισης, το ανέφερα επανειλημμένα και έδωσα και συγχαρητήρια στην τωρινή διοίκηση για την ολοκλήρωσή της. Δεν έχω ανάγκη
να το κρύψω. Δεν το φοβάμαι. Ολοκλήρωσαν μια διαδικασία που ξεκινήσαμε εμείς, αλλά αυτό που φοβάμαι πάρα πολλές φορές σε φορείς του δημοσίου είναι τι γίνεται την επόμενη μέρα. Πώς θα λειτουργεί. Ο νομός Κοζάνης έχει έλλειψη συνεδριακών χώρων. Άρα, ένα συνεδριακό κέντρο το οποίο είναι στο κέντρο της Δυτικής Μακεδονίας μπορεί να αποτελέσει πόλο ανάπτυξης. Οι εκθέσεις θα πρέπει να είναι στοχευμένες, κλαδικές, θεματικές. Οι ημερίδες, οι διαγωνισμοί, οι χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις. Κυρίως όμως θα πρέπει να κάνουμε και την εμπορική έκθεση στα κύλα. Κάθε 2 χρόνια, ώστε να μπορεί να γίνεται η διασύνδεση ανάμεσα στις επιχειρήσεις. Ήταν κάποτε το γεγονός χρονιάς, τα τελευταία χρόνια εκφυλίστηκε, ήρθε η ώρα για την επανεκκίνηση. Πριν πάμε στους υποψηφίους, τους οποίους τους ευχαριστώ για ακόμη μια φορά, γιατί εμπιστεύτηκαν το πρόσωπό μου, γιατί με τίμησαν με την παρουσία τους και γιατί το 95% αυτών δεν είχε ξανακατέβει καμιά φορά υποψήφοι, σας ζητώ για ακόμη μια φορά να αφήσετε μακριά και πίσω όλους αυτούς που δεν μπορούν να καταλάβουν πού πάει η οικονομία, όλους αυτούς που το βλέπουν σαν ένα ποδοσφαιρικό αγώνα, όλους αυτούς που θεωρούν ότι θα χάσουν κεκτημένα ετών. Όσον αφορά τους υποψηφίους, θέλω να αρχίσουν να ανεβαίνουν, έπειτα να μείνουν εδώ ώστε να βγούμε μια φωτογραφία και σε ευχαριστώ για ακόμη μια φορά. Αλεξίου Παναγιώτα, Αμαραντίδης Σπύρος, Αντωνίου Παντελής, Βογδοπούλου Παρασκευή, Γαβριλίδης Ιγνάτιος. Άκη, ελάτε, ξεκινήστε. Ζιγούρη Ευθυμία, Θεοδωρίδης Παναγιώτης, Καζατζίδης Θεόδωρος, Κουτσής Νικόλαος, Κουτσοσίμος Θεόδωρος, Κριτσάνης Αθανάσιος, Κωνσταντινίδης Κώστας, Λαδά Αθηνά, Λογδανίδης Θόδωρος, Μαγαλιά Μαρία, Μεχάλα Μαρία, Μουμουλίδης Παναγιώτης, Μπασίνας Γιάννης. Στο ΕΒΕ Μπόμπα της νέας Βάγια, εποχής γίνε Μιλωνάς εσύ Δημήτρης, πρωταγωνιστής. Ναυροζίδης Λάζαρος, Ψηφίζουμε Γιώργο Παπαγούσιας Παντελίδη. Τομάς, Ψηφίζουμε Παπανίκου Ελευθερία, νέο δυνατό Κουταχίδου επιμελητήριο. Χαρούλα, Πράσος Ευάγγελος, Ρίζου Χριστίνα, Σκαρκαλάς Νίκος, Σπυρίδης Λάζαρος, Στεβανίδης Ευάγγελος, Σιμελίδης Παναγιώτης, Τοζιόπουλος Βασίλης, Τσακύρης Στράτος, Τσανακτσίδης Κώστας, Τσαρδακλίδης Γιώργος, Όλοι μαζί δίνουμε λύσεις. Τσαρσίδου Αθηνά, Όλοι μαζί Φίτσιου ανοίγουμε Αντιγόνη, νέους οριζόντες. Θωμάς Όμηρος, Γιώργος Έντμοντ Παντελίδης. Μπουράκου, Γεωργιάδης Γιώργος, Δαγκλής Κώστας, Δεβετζής Γιάννης, Καγιόγλου Χαράλαμπος, Καρακατσάνη Εκατερίνη, Καραφουλίδης Νίκος, Κρυσταλίδης Χρυσοβέργης, Κύρινας Απόστολος, Στις επόμενες Σιδηροπούλου εκλογές Άρτεμις, για πρόεδρο του ΕΒΕ Τιμονίδης νομού Στάθης, Κοζάνης ψηφίζουμε Ψιώνης Γιώργο Παναγιώτης, Παντελίδη. Φούντογλου Ψηφίζουμε Κυριάκος, νέο Χασιώτης δυνατό Ευθύμιος, επιμελητήριο. Χατζηπαντελής Σοκράτης, Χατζηχαρίσης Δημήτρης, Χολέβας Δημήτριος, Βελώνη Νίκη, Καζατζής Γιάννης, Κακούλης Άλκης, Καλαϊτζόπουλος Κώστας, Καράμπινας Αβραάμ, Κοκόζης Γεώργιος, Κουσίδης ξέρουμε Γιάννης, και μπορούμε Κυρικλίδης και θέλουμε. Θεόδωρος, Έτσι Κωνσταντινίδης κάνουμε την Δρένος, αλλαγή. Λάλας Γιώργος Γιάννης, Παντελίδης, για Μαγούλας ένα νέο, Μανώλης, δυνατό Νιόμπλιας επιμελητήριο Χρήστος, νομού Κοζάνης. Ξανθοπούλου Αργυρό, Παντούδη Πανδώρα, Παπαδημητρίου Γιώργος, Παπαζήσης Αργύρης, Παπαϊωάννου Γιάννης, Σεφθελής Χρήστος, Σίσκος Ξενοφών, Στρατής Κωνσταντίνος, Τζουμερκιώτης Γρηγόρης, Τσαραμανίδης Γιάννης, Τσιμοπούλου Εκατερίνη, Χατζηζήσης Ζανέτ, Βουζιανάς Νέο δυνατό Αναστάσιος, επιμελητήριο νομού Μαγιάγκας Κοζάνης με Θωμάς, υποψήφιο πρόεδρο τον Σπόδρας Γιώργο Άγγελος. Παντελίδη. Φίλες και φίλοι, Για να άφησα μόνο γυρίσουμε 2 σελίδα πράγματα για στο το τέλος. επιμελητήριό μας. Το ένα είναι πως επέλεξα να μην έχω καμία κομματική ή επιχειρηματική εξάρτηση. Αυτό θα ήταν ένα βαρύδι για την επόμενη μέρα. Αυτό θα ήταν κάτι που δεν θα μας έδινε τη δυνατότητα να συγκλουστούμε και να διεκδικήσουμε όλα όσα χρειάζεται η περιοχή μας. Και λέξη προς λέξη κρατήστε το, γιατί αυτό ζούμε, αλλά θα τα αλλάξουμε. Κάποιοι προσπαθούν να επενδύσουν στον γκρίζο. Προσπαθούν να μας πείσουν ότι τίποτα δεν αλλάζει, ότι δεν αξίζει να αγωνίζεσαι. Τους οφείλουμε μία ηχηρή απάντηση. Ένα ηχηρό όχι. Όχι στην αποστασιοποίηση. Όχι στο μηδενισμό. Όχι στην ισοπαίδωση. Αγωνιζόμαστε για το σήμερα και το αύριο της περιοχής μας. Με ένα νέο και δυνατό επιμελητήριο. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Γιώργος Παντελίδης για ένα νέο δυνατό επιμελητήριο.
Έχουμε προτάσεις. Παίρνουμε πρωτοβουλίες. Δεσμευόμαστε για το μέλλον της αγοράς και των επιχειρήσεων. Στις εκλογές του ΕΒ νομού Κοζάνης ψηφίζουμε Γιώργο Παντελίδη για ένα νέο δυνατό επιμελητήριο. Υπεύθυνα, νοικοκυρεμένα, εγγυημένα. Συμμαχία Ανάπτυξης και Προοδού για ένα δυνατό επιμελητήριο που θα διεκδικεί, θα έχει άποψη και θα κερδίζει προς όφελος των επιχειρήσεων και της αγοράς. Γιώργος Παντελίδης, υποψήφιος πρόεδρος του Επιμελητηρίου Κοζάνης. Νέο, δυνατό επιμελητήριο. Μια συμφωνία για τις επιχειρήσεις, την αγορά και τον τόπο που αγαπάμε. Στις ερχόμενες εκλογές ψηφίζουμε Γιώργο Παντελίδη και τον συνδυασμό Νέο Δυνατό Επιμελητήριο.